Παραθέσουμε κάποια ενδεικτικά επιχειρήματα για να υποστηρίξουμε την πεποίθησή μας ότι η Ελλάδα τα επόμενα 10 χρόνια μπορεί, είναι ο ασφαλέστερος και ελκυστικότερος προορισμός επενδυτικός της περιοχής και μπορεί να αναδειχθεί σε ένα market hub για την περιοχή. Σε ποιους τομείς? Τομείς για μας ενδιαφέροντος είναι οι τεχνολογικοί τομείς, οι τομείς προστιθέμενης βιομηχανικών εφαρμογών και υπηρεσιών, αεροπορικών κατασκευών και γενικά του αεροπορικού τομέα, υδατοκαλλιεργιών και γενικά έρευνας και τεχνολογίας με επικέντρωση όχι μόνο στον εμπορικό τομέα αλλά και στον αμυντικό. Ας δούμε λίγο πολύ γρήγορα κάποια συγκριτικά στοιχεία σε σχέση της Ελλάδας, σε σχέση με τη γειτονιά. Καταρχήν, σε σχέση με τον Ευρωπαϊκό Νότο. Θα λέγαμε ότι η Ελλάδα έχει ένα πολύ ψηλό κάδο, ο κουβάς είναι γεμάτος από προσωπικό, στελεχειακό, δυναμικό, πολύ υψηλό μορφωτικό επίπεδο, ερευνητές, επιστήμονες. Θα λέγαμε ότι αποτελεί, η γεωπολιτική θέση είναι αξιοσημείωτη, καθώς είναι το ενεργειακό σταυροδρόμι και η πύλη εισόδου ενέργειας για την Ευρώπη. Και επίσης είναι η χώρα από τον Νότο που ξεμπήκε πρώτο στην κρίση και κατά τα φαινόμενα θα είναι η χώρα που θα βγει πρώτη από την κρίση. Σε σχέση με το Βορρά, θα λέγαμε ότι τα κόστη είναι ανταγωνιστικά. Επίσης, στη χώρα υπάρχουν μοναδικές πλουτοπαραγωγικές πηγές και ορυκτός πλούτος αξιοσημείωτος. Όλα αυτά μπορούν να οδηγήσουν σε μοναδικές επιχειρηματικές ευκαιρίες. Σε σχέση με τη Μέση Ανατολή και την Αφρική και ειδικά τη Βόρεια Αφρική, θα λέγαμε ότι η Ελλάδα αποτελεί το φυσικό σύνορο μεταξύ της σταθερότητας και της αστάθειας, μεταξύ της δημοκρατίας και του εξτρεμισμού. Και επίσης, για πάρα πολλά χρόνια και ειδικά τώρα υπάρχουν μοναδικές ευκαιρίες στις κλασικές πλέον επενδύσεις του τουρισμού και του real estate. Άρα, συγκεντρώνει μοναδικά χαρακτηριστικά η Ελλάδα σε σχέση με επενδύσεις που θα μπορούσαμε να τις ονομάσουμε distressed restructuring και αν το συνδυάσουμε αυτό με το γεγονός ότι όλα αυτά γίνονται σε ένα περιβάλλον πολιτικής σταθερότητας και σταθερής νομισματικής ισοτιμίας, δίνει μοναδικά χαρακτηριστικά. Επίσης, οι ευκαιρίες σε growth και innovation, καθώς και σε συγκεντρώσεις, συνέργειες και γενικά συγχωνεύσεις σε ορισμένους κλάδους, θα λέγαμε ότι με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά καλύπτουν όλων των ειδών τα επενδυτικά κεφάλαια, τα οποία ανά τον κόσμο αναζητούν φωλιά για να επενδυθούν. Αν κάποιος αναλογιστεί δε και το γεγονός ότι τα κεφάλαια που χρειάζεται η Ελλάδα για να αυτή την κρίση είναι ελάχιστα στα προς διάθεση διεθνώς, θα λέγαμε ότι νομοτελειακά θα μπορούσαμε να δούμε την Ελλάδα τα επόμενα 2 με 3 χρόνια να οδηγεί το ρυθμό ανάπτυξης Ευρώπης, καθώς πληρώνει τις προϋποθέσεις για να προσελκύσει. Αλλά παρόλο που έχουν γίνει πάρα πολλά στην Ελλάδα, υπάρχει ακόμα πολλής δρόμος και μάλιστα ο πιο δύσκολος δρόμος. Ο σημαντικότερο και πάνω απ' όλα είναι η αλλαγή του οικονομικού μοντέλου. Η Ελλάδα πρέπει να γυρίσει στο διακόπτη και ουσιαστικά οι δημόσιες επιχειρήσεις να οδηγηθούν σε αξιοποίηση προς τον ιδιωτικό τομέα και να πάψει πλέον το κράτος να κάνει τον επιχειρηματία. Είναι προς ολοκλήρωση, έχουν γίνει σημαντικά βήματα στον τομέα της εργασιακής νομοθεσίας, αλλά υπάρχουν κάποια πράγματα ακόμα που πρέπει να γίνουν και να ολοκληρωθούν. Επίσης, πρέπει να γίνει ανακατεύθυνση όλων των κινήτρων που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και εθνικά σε τεχνολογικούς τομείς. Δεν έχει κανένα νόημα η υποστήριξη κλάδων όπως αυτός της εστίασης, των μαγαζιών, της καφετέριας. Όλα αυτά πρέπει να κατευθυνθούν σε τομείς στρατηγικούς για την Ελλάδα που μπορούν να κρατήσουν και να σπάσουν τον brain drain. Η σταθερότητα των φορολογικών συντελεστών είναι πιο σημαντική και από το ύψος τους. Κάτι το οποίο πρέπει άμεσα να επιληφθεί η ελληνική κυβέρνηση. Η απλοποίηση νομοθεσίας θα οδηγήσει ουσιαστικά σε επίλυση διαφορών στα δικαστήρια πολύ πιο σύντομα και επίσης κάποια στιγμή πρέπει η ελληνική κυβέρνηση να πάρει την απόφαση πλέον για ορισμένα θέματα που άπτονται επιχειρήσεων να εγγυάται μέγιστο χρόνο επίλυσης διαφορών που δεν μπορεί να ξεπερνά τους 3, 4, 5 μήνες. Επίσης, η αλλαγή νοοτροπίας των χώριων επιχειρηματιών, ότι μέσα από τις συνέργειες, συγχωνεύσεις και συγκεντρώσεις των κλάδων μπορούν να προκύψουν εταιρείες ηγέτες για την Ελλάδα που σε συνέχεια θα πρωταγωνιστήσουν στο εξωτερικό και να αυξήσουν ουσιαστικά το ζωτικό χώρο, όλα αυτά είναι αυτά που απομένουν για να μπορέσουμε να πάμε στην επόμενη μέρα. Ποιοι είμαστε εμείς που τα λέμε αυτά? Ένας οργανισμός που ήδη ξεκινήσει επένδυση 42 εκατομμυρίων δολαρίων στην Ελλάδα. Στους επόμενους 6 μήνες σχεδιάζει επενδύσεις στον τομέα της αξιοποίησης δημόσιων επιχειρήσεων ενδιαφέροντος 200 εκατομμύρια δολαρίων και στην επόμενη πενταετία σχεδιάζει 1 δισεκατομμύριο επενδύσεις σε τομείς ενδιαφέροντος για την περιοχή. Η Επενδυτική Επιτροπή αποτελείται από κορυφαία στελέχη επενδυτικών οργανισμών με έδρα τη Νέα Υόρκη, οι οποίοι έχουν assets under management πάνω από 31 δισεκατομμύρια δολάρια.
Και τι έχουμε κάνει για να αποδείξουμε το ισχυρισμό μας? Ήδη έχουμε ξεκινήσει επένδυση σε συνεργασία με τεχνολογικό πάροχο, την Lockheed Martin, το Project Nermonia, όπου ουσιαστικά μέσα από την τεχνολογία και καινοτόμες επενδύσεις δίνουμε λύσεις στο πρόβλημα το μεγάλο της ζήτησης για τα επόμενα χρόνια και ειδικά από τη θάλασσα. Η παγκόσμια ζήτηση, η οποία αυξάνεται συνεχώς, δεν μπορεί να καλυφθεί από τη θάλασσα, πρέπει να υποστηριχθεί από φάρμες. Οι φάρμες όπως έχουν τώρα πρέπει να αλλάξουν, να προστατευτεί το περιβάλλον και μέσα από την τεχνολογία να δώσουμε λύσεις σε αυτά που δεν μπόρεσαν να δώσουν οι υπάρχουσες τεχνολογίες. Βάζουμε ουσιαστικά την Κρήτη, βάζουμε μια πινέζα της παγκόσμιας καινοτομίας. Είναι ένα project που ξεκινάει διεθνώς από την Ελλάδα, θα αναπτυχθεί σε όλη τη Μεσόγειο. Το συνολικό project θα φτάσει δεκαετία το μισό δισεκατομμύριο δολάρια. Δημιουργούμε 120 θέσεις εργασίας εξειδικευμένου προσωπικού. Τα revenues θα είναι λίγο λιγότερο από ένα δισεκατομμύριο. 95% εξαγωγές και περίπου 100 εκατομμύρια δολάρια επιστρέφουν στην ελληνική κυβέρνηση, στο ελληνικό κράτος, μέσα από φόρους και ασφαλιστικές εισφορές. Κλείνοντας, αυτό που λέμε είναι ότι οι διεθνείς επενδυτές είναι εδώ, δηλώνουν παρόντες. Αυτό που απαιτούν είναι απαντήσεις στις επενδυτικές προτάσεις και απαντήσεις δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο από την επίσπευση της αλλαγής του οικονομικού μοντέλου της χώρας. Ευχαριστώ πολύ.